Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε και σήμερα Τετάρτη 8 του μηνός, 8 Μαΐου 2019. Ξεκινάμε, ώρα για μπλε, Λίμπερο 107,4 στο μικρόφωνο. Γιώργος Ματζιούκης, απέναντί μου στη ρήμψη του ήχου, Χρήστος Κιώσης, παρέα θα πάμε μέχρι τις 8. FM και νότα μηνύματά σας αποστολή στο 54526 και blue-libero-papaki-yahoo.gr για τα email σας. Έχουμε αρκετά να πούμε, να καταγράψουμε όσον αφορά το ρεπορτάζ. Συγγνώμη, κυρίως για το ποδόσφαιρο και όχι μόνο. Έχουμε δύο προγραμματισμένες συζητήσεις. Μία για το ποδόσφαιρο, η δεύτερη είναι λίγο ρετρό. Θα καταλάβετε στο δεύτερο μισό της εκπομπής. Παρέα με τα Data Lab στο κέντρο διαβίου μάθησης, εκεί όπου μπορείτε να παρακολουθήσετε σεμινάρια μπαρίστα ή σεμινάρια στα τουριστικά. Εθνικής Αμήνης 14α 2310-222-962 και datalabs.edu.gr. Καλησπέρα στον πρώτο φίλο που επικοινωνεί μαζί μας, τον πιστό ακροατή, τον Θωμά, από την Κιανόλευκη Αλεξάνδρεια. Να είσαι καλά, Θωμά μου. Υπάρχει σημαντικό παιχνίδι για την Α1 μπάσκετ, εκεί όπου γίνεται ο κακός χαμός. Ας μην το πιάσουμε καλύτερα. Μας απασχολεί ο Ηρακλής. 61-69 το Ρέθινο προηγείται. Θα ακούσουμε μια-δυο φορές τον Σταμάτη Μουρελή που θα μας δώσει σκορ χρόνο κατά διάρκεια της εκπομπής μας. Έχει δρόμο ακόμα το μάτς. Είναι στο 4ο δεκάλεπτο, 7:27 πριν το τέλος της αναμέτρησης. Λοιπόν, έχουμε συγκεκριμένα γεγονότα, έχουμε και ανακοινώσεις, έχουμε και εξελίξεις. Καταρχάς να πούμε ότι για όσους δεν το γνωρίζουν, δώσαμε την είδηση πριν καμιά ώρα, ότι απορρίφθηκε, όπως αναμενόταν θα πω εγώ, η ένσταση της ΠΑΕ Ηρακλής κατά του Πλατανιά, κατά του κύρους του αγώνα με τον Πλατανιά. Ο Πλατανιάς ως γνωστόν είχε προσφύγει στα πολιτικά δικαστήρια για δύο πρώην ποδοσφαιριστές του, ο ένας είναι γνωστός ο Πετρόπουλος, τον άλλο δεν το θυμάμαι. Και ξέρουμε σε αυτή τη χώρα, που φυσικά οι νόμοι και οι κανονισμοί τηρούνται μόνο όταν έχουν μπροστά τους τον Ηρακλή, ξέρουμε σε αυτή τη χώρα, Χρήστο μου, ότι όποιος προσφεύγει στα πολιτικά δικαστήρια κινδυνεύει με υποβιβασμό. Αυτή είναι η ποινή. Και εδώ ο Ηρακλής δεν ζήτησε υποβιβασμό, εδώ ο Ηρακλής ζήτησε τους βαθμούς της νίκης για να τερματίσει δέκατος. Για το κατά του κύρους του αγώνα με τον Πλατανιά, επαναλαμβάνω, στα περιβόλια το 2-1 της τελευταίας αγωνιστικής της Β' Εθνικής. Και φυσικά, μία φορά υποβιβάστηκε ομάδα που πήγε στα πολιτικά δικαστήρια και ξέρετε πολύ καλά ποια είναι, ο Ηρακλής φυσικά, το 2011 από την ΕΠΟ του Σοφοκλή Πυλάβιου. Από την ΕΠΟ του Βαγγέλη Γραμμένου, κανένας Πλατανιάς δεν θα υποβιβαστεί, ούτε καν θα χάσει τους βαθμούς. Και αυτή είναι μια σημερινή εξέλιξη που πλέον αναγκάζει την ΠΑΕ Ηρακλής να στραφεί στο πώς, Έφεση δεν έχει καταθέσει ακόμα πώς έκανε ο Απόλλων Λάρισσας, στο πώς θα μπορέσει να πάρει τους 3 βαθμούς από την επιτήρηση, στο πώς θα γλιτώσει από το μείον 33, στο πώς θα πιέσει ώστε να γίνει αναδιάρθρωση με 14 ομάδες για τη Super League 2 και όχι με 12. Ούτε σήμερα πάντως πέρασε η τροπολογία από τη Βουλή και αυτό σημαίνει ότι υπάρχει έστω και λίγο ακόμα χρόνος. Την ίδια ώρα φυσικά είναι ανοιχτό το θέμα αφημί, που λάθος το λέμε αφημί, γιατί εάν γίνει το deal δεν θα πάρει ο Ηρακλής κανένα αφημί. Ο Βόλος, ο νου που σου Βόλος, θα αλλάξει όνομα, έδρα, σήμα και θα γίνει Νουπουσού Ηρακλής. Το θα γίνει, μια κουβέντα είναι. Και για αυτούς που μπερδεύτηκαν και χθες το βράδυ που άκουγα στην εκπομπή του Γιώργου Τζαγόρα, κάποιους που μπερδεύτηκαν, το Νουπουσού δεν έχει καμία σχέση με τα πίθνα Κύτρους. Το Νουπουσού σημαίνει νέος ποδοσφαιρικός σύλλογος. Μπερδεύτηκαν κάποιοι και νόμιζαν το πι είναι το πίθνα. Το κάπα που πήγε. Νέος ποδοσφαιρικός σύλλογος Βόλου. Δεν υπάρχει στην ονομασία του Βόλου η ομάδα από την οποία πήρε το αφημί. Έβγαλε λοιπόν ο Νουπουσού Βόλος ανακοίνωση δεύτερη μέσα σε λίγες μέρες διάψευσης του θέματος του Ηρακλή. Όπως θα ακούσετε, η ανακοίνωση αυτή μάλλον επιβεβαίωση είναι και όχι διάψευση. Λοιπόν, ακούστε τι λέει σήμερα
με ανακοίνωση, νέα ανακοίνωση, ο Νούπου Σου Βόλος. Αναφορικά με τα νέα δημοσιεύματα που κάνουν λόγο για προγραμματισμένο ραντεβού του ιδιοκτήτη της ΠΑΕ Ηρακλής, τον Παπαδόπουλου, με ανθρώπους της ΠΑΕ Βόλος, θα θέλαμε να τονίσουμε ότι σε καμία περίπτωση δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα και πολύ φοβούμαστε ότι εμπεριέχουν πολιτική σκοπιμότητα. Καλούμε λοιπόν τους συντάκτες των εν λόγω δημοσιευμάτων και όλους εκείνους που υιοθετούν το συγκεκριμένο ρεπορτάζ να μας ενημερώσουν και εμάς πότε και πού θα γίνει το υποτιθέμενο ραντεβού και με ποιον διοικητικό παράγοντα της ΠΑΕ Βόλος θα συναντηθεί ο κύριος Τόμ Παπαδόπουλος. Μέχρι πάντως οι συντάκτες των δημοσιευμάτων αυτών μας απαντήσουν σε αυτό το κύριο ερώτημα. Η ΠΑΕ Βόλος θα ανακοινώνει κάθε μέρα και μια μεταγραφή αρχής γενομένης από αύριο. Λοιπόν, να πούμε δύο λογάκια για αυτή την ανακοίνωση. Το ότι κάνει μεταγραφές ο Βόλος δεν σημαίνει ότι δεν θα αφορούν αυτές οι μεταγραφές τον Νούπου Σου Ηρακλή. Ένα, είναι αυτό. Το δεύτερο. Ο Αχιλλέας Μπέος δεν είναι ούτε διοικητικός παράγοντας, ούτε ιδιοκτήτης του Βόλου. Γνωστό και αυτό. Γνωστό και αυτό. Ο Αχιλλέας Μπέος χθες σε συνέντευξή του παραδέχτηκε ότι το αφημί πωλείται. Όλα έχουν μια τιμή, είπε. Και δεν αρνήθηκε ότι όλα είναι ανοιχτά. Όσον αφορά για το ραντεβού, από το ρεπορτάζ του Ηρακλή προκύπτει ότι μέχρι την Παρασκευή θα γίνει ραντεβού μεταξύ των δύο πλευρών. Και μετά ας ξαναβγάλει ανακοίνωση η ΠΑΕ Νούπου Σου Βόλος. Να πάρουμε μια γεύση από σταμάτη μου ρελί, γιατί ο Άρης μειώνει τώρα σε 68-75, παιχνίδι που είναι σε εξέλιξη και νομίζω το μοναδικό Χρήστο που έχει ενδιαφέρον, βαθμολογικό, γιατί το Ρέθμινο αν κερδίσει θα παραμείνει στην Α1 και του χρόνου θα έχουμε Ρέθμινο Ηρακλής και Ηρακλής Ρέθμινο με το καλό. Για τον Ηρακλή στο μπάσκετ, το κολοσσό ΣΑΕΚ είναι 67-106. Βλέπω τώρα πηγαίνει η ΕΡΤ στα διάφορα παιχνίδια. Ο Παναθηναϊκός δεν κατέβηκε εκεί, μισώθηκε γιατί πήρε τους βαθμούς στα χαρτιά. Αυτά τα ωραία γίνονται στον ελληνικό αθλητισμό. Και σε αυτή την Α1 του χρόνου με το καλό θα είναι ο Ηρακλής. Πάμε λοιπόν στον Σταμάτη Μουρελή να μας ενημερώσει για το αν ο Άρης προλαβαίνει να μειώσει ακόμα περισσότερο απέναντι στο Ρέθινο. Έλα Σταμάτη, καλησπέρα. Σταμάτη, τον έχουμε. Δεν τον ακούω. Ο Σταμάτης μπορεί να με ακούει, εγώ δεν τον ακούω, ούτε στον αέρα είναι. Χρήστο, τι έγινε. Σταμάτη, σε ακούμε πάρα πολύ χαμηλά, δεν φταίσαι εσύ φυσικά. Θα ξανακάνουμε μια προσπάθεια. Κάτι συνέβη. Θα τον έχουμε σε... Γιατί τον άκουγα ούτε καν ψιθυριστά, δεν μπορώ να το πω αυτό. Πολύ χαμηλά ήταν. Και μετά το Σταμάτη θα πάμε και σε ένα τηλεφωνικό ραντεβού που έχουμε για το ποδοσφαιρικό Ηρακλή. FM και ενώ το μήνυμά σας αποστολή στο 54526 blue libero papakiyahoo.gr. Έλα Σταμάτη, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιώργο, τώρα με ακούς καλά. Ναι. Ωραία, λοιπόν καλησπέρα σε εσένα και στους όλους τους ακροατές. 55 λεπτά και 31 λεπτά για το τέλος του αγώνα, 68-75 Ρέθυμνο. Οι φιλοξενούμενοι προηγήθηκαν με 63-75 πριν από λίγο. Ο Άρης ο οποίος μείωσε σε 68-75. Το Ρέθινο έχει την μπάλα με τον Άρη να έχει τον δραματισμό από ό,τι βλέπω του Τολιόπουλου, δεν ξέρω αν είναι σοβαρός, που είναι ο κορυφαίος του Άρη με 21 πόντους. Ενώ θυμίζουμε ότι δεν παίζει και ο Μοχωρίδης, ο οποίος και αυτός έχει πρόβλημα δραματισμού, Γιώργο. Μάλιστα. Ωραία, θα επανέλθουμε σε λίγο στον Σταμάτη Μουρελή, στο Αλεξάνδριο. Συνεχίζουμε εμείς. Πάμε λοιπόν να κάνουμε αυτή την συζήτηση για το ποδόσφαιρο με αφορμή την χθεσινή συνάντηση δεύτερη με φορείς του Ηρακλή, του Τόμ Παπαδόπουλου, αυτή τη φορά με το Ιδρυτικό Σωματείο. Να δώσουμε την καλησπέρα μας σε ένα από τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρυτικού Σωματείου, τον κύριο Θόδωρα Μαραντίδη που είναι στην γραμμή μας, αντιπρόεδρος μάλιστα. Καλησπέρα, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη, καλησπέρα. Είστε καλά? Πάρα πολύ καλά. Και όσο μπορούμε να είμαστε, την υγεία μας να έχουμε, αλλά στον Ηρακλή δεν είμαστε καλά και αυτό είναι δεδομένο. Εχθές βγάλατε μία ανακοίνωση ως Ιδρυτικό Σωματείο και θα θέλαμε να μας ενημερώσετε καταρχάς για το τι ακριβώς, για το τι μπορείτε να μας μεταφέρετε από αυτά που υπόθηκαν στη συνάντηση που είχατε με τον κύριο Τόμ Παπαδόπουλο, αν ήταν κάποιος άλλος από τη διοίκηση του ποδοσφαιρικού Ηρακλή. Και επειδή γράφετε κύριε Μαραντίδη, το γράφετε με αλφαγιώτα, στην ανακοίνωση ότι ο κύριος Παπαδόπουλος παρουσίασε όλα τα σενάρια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, αν θέλετε να μας πείτε, γιατί ρωτάει πολλοί κόσμος από χθες,
Ποια είναι αυτά τα σενάρια τα οποία παρουσίασε σε εσάς ο κύριος τον Παπαδόπουλος? Χθες απόγευμα έγινε μια συνάντηση και ενημέρωση στη Μήτρα από τον πρόεδρο τον Παπαδόπουλο με αντιπροσωπεία του Ιδρυτικού Σωματείου. Ο κύριος Παπαδόπουλος, που πολύ σωστά Γιώργο είπες, παρουσίασε όλα τα σενάρια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και τις πιθανές λύσεις με τα θέματα και τα προβλήματα που υπάρχουν νομικά και φοροτεχνικά. Όπως ξέρεις, ο Ηρακλής είναι ανοιχτός για φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα για χρέη του κυρίου Παπαθανασάκη. Ναι. Επίσης, ένα βασικό είναι ότι μέχρι στιγμής, και αυτό είναι θετικό για τον κόσμο του Ηρακλή, δεν έχει καταρθεί η επίμαχη τροπολογία. Που αυτό κάτι λέει. Εμείς μπορεί να πάμε σε 14 ομάδες. Ναι, όλα είναι πιθανά, όλα είναι ανοιχτά. Τα σενάρια του Τόμου Παπαδόπουλου, δηλαδή, σας παρουσίασε τι, ότι ή θα πάμε σε 14 ή θα διεκδικήσουμε, για παράδειγμα, τους βαθμούς πίσω από την επιτήρηση ή θα πάμε για αφημί Βόλου. Όλα αυτά καταγράφηκαν. Ποιο από αυτά καταγράφηκαν, αν θέλετε να μας πείτε, για να ενημερωθεί και ο κόσμος πάνω απ' όλα. Ποια είναι αυτά, δηλαδή, που σας είπε ως σενάρια ο μεγαλομέτοχος του Ηράκλης? Εγώ αυτό που μπορώ να σας μεταφέρω είναι ότι ο κόσμος του Ηράκλη πρέπει να είναι έτοιμος για όλες τις λύσεις. Το λέω αυτό γιατί δεν πρέπει να εφησυχαστούμε. Υπάρχουν σοβαρά θέματα και ο σύλλογος είναι σε κίνδυνο. Γι' αυτό εμείς, σαν ιδρυτικό σωματείο, αυτό που μπορώ να μεταφέρω, γιατί καταλαβαίνεις, αυτή τη στιγμή γίνονται πολλές συναντήσεις και διαπραγματεύσεις, δεν μπορώ να πω. Το σέβομαι αυτό, απλά ο κόσμος είναι ανενημέρωτος και πάλι. Εγώ θέλω να πω το εξής. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι. Ναι, ασφάλως ναι. Το ιδρυτικό σωματείο από την πλευρά του δήλωσε έτοιμο να βοηθήσουμε όλες τις δυνάμεις για να βρεθεί καλύτερη λύση για το σύλλογο. Υπάρχει καθημερινή επικοινωνία με τον πρόεδρο και τώρα έρχεται και ο αντιπρόεδρος. Οπότε θα κύριος Καραντώνης. Κύριος Καραντώνης. Οπότε έχουμε καθημερινή ενημέρωση στα θέματα και τα προβλήματα που υπάρχουν. Εγώ αυτό που μπορώ να πω, ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν θέματα και ζητήματα τα οποία είναι ανοιχτά. Νομίζω τα ξέρετε όλοι καλύτερα από εμάς. Αυτά τα τρία που προανέφερα προφανώς συζητήθηκαν χθες. Ναι. Ασφαλώς. Αυτό μπορώ να σου πω. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να πω τίποτα, γιατί δεν έχει τελειώσει τίποτα. Υπάρχουν επαφές και πολύ σωστά έχεις πει, μπήκα και πολιτικά πρόσωπα. Αυτό είναι αλήθεια. Οπότε όλα είναι και προσπαθούμε για το καλύτερο και το Ηρακλή. Είπατε ότι ναι, το ιδρυτικό σωματείο είναι κοντά και καθημερινά. Κάτι που έχω αναφέρει και αρκετές φορές στην εκπομπή και δεν ξέρω αν έχετε απάντηση ως αντιπρόεδρος του Ιδρυτικού Σωματείου. Το γιατί αυτή η συνάντηση ή αυτού του είδους συναντήσεις δεν έγιναν μέσα στη χρονιά. Ή αν έγιναν, δεν το ξέρουμε. Γιατί περιμέναμε, γιατί ήσασταν ένα από τα άτομα που έτρεξε με την ομάδα στην τρίτη εθνική κατηγορία, ήσασταν στο ποδοσφαιρικό τμήμα όπως και πολλοί άλλοι. Και περιμέναμε να υπάρξει ένας ισχυρός, ένας δυνατός, ένας ελεκτικός μηχανισμός γύρω από τη διοίκηση του Τόμου Παπαδόπουλου, γύρω από τις κινήσεις του Ηλία Θεοδωρίδη και ούτω καθεξής. Αυτό γιατί δεν έγινε, αν δεν έγινε, επαναλαμβάνω, αν έχει γίνει να το μάθουμε γιατί δεν το γνωρίζουμε, και γιατί θεωρείτε ότι δεν μπορούσατε συχνά πυκνά να κάνετε τέτοιου είδους συναντήσεις όπως χθες με τον κύριο Παπαδόπουλο? Γιατί νομίζω ότι υπήρχαν πολλές φορές αφορμές, κύριε Μαραντίδη, που είχατε να τις εκμεταλλευτείτε. Υπήρχαν παρετήσεις, υπήρχαν αποτελέσματα, υπήρχαν συνεντεύξεις τύπου, υπήρχαν δηλώσεις, υπήρχαν προβλήματα, υπήρχαν λάθη, υπήρχαν εγκληματικά λάθη, υπήρχαν αφαιρέσεις βαθμών. Είχατε αφορμές για να προκαλέσετε τέτοιες συναντήσεις. Γιατί δεν γινόταν συχνά αυτό, ώστε να νιώσει μια πίεση από το ιδρυτικό σωματείο ο ίδιος ο μεγαλομέτωχος? Κοιτάξτε, αυτό το θέμα μπορεί να είναι ανοιχτό τώρα και ξεκάθαρο. Γιατί το πρωτάθλημα τελείωσε και μπορούμε να πούμε μερικά πράγματα. Γιατί είναι προς το καλό του Ηρακλή, όχι για τίποτα άλλο. Είναι την για αλήθεια το καλό να πούμε. Την αλήθεια αυτό να ακριβώς. Πούμε. Αυτό ακριβώς. Σε αυτό το ζήτημα μπορούμε να ανοιχτούμε και να πούμε την αλήθεια πώς έχουν. Όλοι ξέρουμε ότι την περσινή χρονιά υπήρχε διοικητικό έλλειμμα. Πρωτίστως. Το περσινό Δέλτα Σίγμα έγινε με απόφαση του Προέδρου Τόμου Παπαδόπουλου και μόνο. Το Ιδρυτικό Σωματείο είχε τη γνώμη και έπρεπε μετά από μία πετυχημένη χρονιά στη Γάμα Εθνική 3-4 άτομα λόγω της πείρας που μπορούσαν να έχουν συμμετάσχει και στην. Να ενσωματωθούν στην ΠΑΕ, να είναι μέλη της ΠΑΕ. Σωστή. Αυτό ακριβώς. Κάτι που δεν έχει. Κάτι που δεν έχει γίνει και το συζητούσαμε επί μόνος. Ναι. Αυτή είναι και η προσωπική μου. Είναι τώρα ατομική η θέση αυτή, τώρα την οποία λέγω. Λέτε ότι αυτό έπαιξε ρόλο στο ότι ήσασταν κάπως μακριά το ιδρυτικό από την ΠΑΕ? Γιατί το ιδρυτικό σωματείο είναι ουσιαστικά η μαμά του ποδοσφαιρικού τμήματος. Θα μπορούσε να καλεί ανά πάσα ώρα και στιγμή τον Τόμο Παπαδόπουλο να δίνει εξηγήσεις με αυστηρό τόνο για όλα αυτά που φαινόταν ότι δεν πηγαίνουν καλά.
Και αποδείχθηκε ότι δεν πηγαίνουν καλά. Δεν έγινε. Στην αρχή, αυτό ακριβώς είναι. Πολύ σωστά το αναφέρεις. Στην αρχή γινόταν. Σε κάποια στιγμή και μετά δεν υπήρχε καμία επαφή παρό τη δικιά μας ενόχληση, μπορώ να πω την καθημερινή. Και γιατί γινόταν αυτό, να σας πω. Ο πρόεδρος και αντιπρόεδρος βρισκόταν στην Αμερική. Ναι. Το βάρος έπεσε σε ένα άτομο νέο και άπειρο και λογικό ήταν να υπάρχει διοικητικό έλλειμμα. Εμείς πιστεύαμε, αφού είδαμε στην αρχή τα λάθη και προσπαθήσαμε να κάνουμε τις επικοινωνίες μας, ότι... Ποιον εννοείται, κύριε Μαραντιδή, το νέο και άπειρο? Το νέο και άπειρο, εγώ το λέω το όνομά του, είναι ο Λονταράς. Ο κύριος Λονταράς. Ναι. Στον οποίο έπεσε το βάρος από τη στιγμή που οι δύο έλειπαν συχνά στην Αμερική. Ναι. Μάλιστα. Άρα επιχειρούσατε μέσω του κυρίου Λεονταρά να κλείσετε ραντεβού με τους δύο ή απευθείας με τους δύο και δεν γινόταν λόγω της απουσίας σου στην Αμερική? Γιατί υπήρχαν πολύ σοβαρές αφορμές και επιμένω σε αυτό για το ότι θα έπρεπε το ιδρυτικό σωματείο να πιέζει πολύ τον Παπαδόπουλο. Καταλαβαίνετε πώς το λέω να πιέζει. Παρά τις φιλότιμες προσπάθειες του κυρίου Λεονταρά, εγώ το λέω παρά τις φιλότιμες. Το πρόβλημα υπήρχε. Εμείς προσπαθούσαμε τον πρόεδρο και τον αντιπρόεδρο, οι οποίοι λείπανε για πολύ καιρό. Ερχόταν λίγο χρονικό διάστημα, τα προβλήματα ήταν πολλά και δεν μπορούσαμε να έχουμε καμία συνεργασία πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Αυτή είναι η αλήθεια, είναι η πραγματικότητα. Κάθε φορά που ερχόταν, γιατί ερχόταν κάποιες φορές, έδωσε και συνέντευξη τύπου, ερχόταν και κάποιες άλλες φορές, ήταν και στα παιχνίδια, έδινε το πάνω στο Καφτατζόγλιο. Εκεί δεν είχατε την ευκαιρία να τον καλέσετε σε συνάντηση. Γίνανε συναντήσεις. Και τα προβλήματα και θέματα και πιεστικά. Και τι σας έλεγε για όλα αυτά που υπήρχαν, γιατί υπήρχαν πολύ σοβαρά προβλήματα. Ναι, βέβαια εμείς πιστεύουμε το χρονικό διάστημα ότι θα γίνουν διορθωτικές αλλαγές, ειδικά τον Ιανουάριο, και όλα θα πάνε καλά. Και εμείς είδαμε ακριβώς τα αντίθετα. Έγιναν τα πράγματα χειρότερα αντί να πάνε προς το καλύτερο. Υπήρχαν, κύριε Μαραντίδη, τρόποι ώστε το ιδρυτικό σωματείο να πιέσει ως θεσμός τον Παπαδόπουλο? Όχι, δεν υπήρχε νομίζω. Όχι, σε αυτό δεν μπορούσαμε. Πέρα από τις συναντήσεις. Όχι, δεν μπορούσαμε. Δεν είχαμε. Υπάρχουν τώρα άλλα νομικά θέματα, τα οποία δεν θέλουμε να αναφέρουμε, δεν είναι τη στιγμή. Να μπορούσαμε να πιέσουμε, όπως λέτε, ας πούμε, θεσμικά δεν μπορούσαμε. Ναι. Η δικιά μας η προτροπή και η συμβουλή ήταν, διότι γνωρίζαμε τα θέματα, εδώ θα αναφέρω επιγραμματικά, γιατί νομίζω ότι, για να μην παρεξηγηθώ, ότι 3-4 άτομα που θα συμμετείχαν στα δρόμενα της ΠΑΕ θα αλλάζαν την κατάσταση. Σα αναφέρω επιγραμματικά. Τι άρχισε να κάνει αυτή η διοίκηση? Εκαθάριση της ΠΑΕ με νομικούς και φοροτεχνικούς. Δεύτερον, την ίδρυση της νέας ΠΑΕ με προβλήματα τα οποία είχαν εμπλοκή τράπεζες και άλλα θέματα. Και το τρίτο, προγραμματισμό της ομάδος. Όλα αυτά τα ζητήματα και τα θέματα τρέχαμε εμείς. Και ξαφνικά κοπήκανε. Ήρθε μία άλλη διοίκηση και προσπάθησε από την αρχή. Λογικό ήταν να μην υπήρχε συνέχεια. Αυτό ήταν το θέμα και το πρόβλημα. Γιατί νομίζω και ο ίδιος ο πρόεδρος στη συνέντευξή του, αν θυμάστε, το έχει πει. Υπάρχει διοικητικό πρόβλημα. Ναι, το είχε παραδεχτεί. Αν και στην αρχή δεν το παραδεχόταν, μετά το παραδέχτηκε. Γι' αυτό εκεί επιμένω ότι παρά το ότι δεν ήταν μέλη της περσινής διοίκησης στην φετινή ΠΑΕ, θα μπορούσατε να πιέσατε ακόμα περισσότερο. Για παράδειγμα, διάβαζα και άκουγα δηλώσεις του κυρίου Ποντίκη που έλεγε ότι στηρίζουμε την προσπάθεια του Παπαδόπουλου. Δεν είδα κριτική. Δεν είδα πίεση. Δεν είδα ανακοίνωση από το ιδρυτικό να λέει ότι είμαστε απέναντι εάν κάνεις κακό στην ομάδα. Και αυτά δεν είναι ότι δεν τα είδα εγώ, κύριε Μαραντή, δεν τα είδε ο κόσμος, έτσι. Και σε αυτό το θέμα έχεις δίκιο. Εγώ θα σας πω την προσωπική μου άποψη. Ο Τόμ Παπαδόπουλος ανέλαβε το Ηρακλή σε μια δύσκολη στιγμή που κανένας δεν έβαζε, όπως ξέρεις, να καλύψει το μετοχικό κεφάλαιο. Γιατί όλοι φοβόντουσαν τα χρέη του κυρίου Παπαθανασάκη. Αυτό ήταν το πιο θετικό που έχει κάνει ο Τόμ Παπαδόπουλος. Εάν όμως υπήρχε αυτή η συνεργασία και προσπαθούσαμε με τρόπο τον οποίο, ας πούμε, νομίζω ήταν λογικό να υπάρχει, γιατί έφερε ποδοσφαιριστές, έφερε προπονητές, έφερε παραγόντες, έφερε δημοσιογράφους, όλοι αυτοί απολυθήκαν. Αυτά ήταν τα λάθη του. Εγώ πιστεύω, γι' αυτό λέω τώρα αυτή τη στιγμή, αυτό που μπορώ να σου πω, είναι ότι έγινε σοφότερος. Έτσι θέλω να πιστεύω. Αυτά τα πράγματα βάλαμε σε αυτή τη στιγμή. Αυτό εγώ θα το πιστέψω και ο κόσμος μας ακούει μόνο όταν δει να τα διορθώνει, αν και δεν ξέρω τώρα αν είναι αργά ή όχι. Για την επόμενη μέρα, τι σας έχει πει? Εγώ αυτό που μπορώ να σου πω για τον κόσμο του Ηρακλή, ναι, ότι τον είδα αποφασισμένο από την άποψη ότι θέλει να βοηθήσει και να έχει μεγαλύτερη συμμετοχή σε αυτές τις αποφάσεις που αφορούν τον Ηρακλή. Έχει κινήσει γη και ουρανό και προσπαθεί για το καλύτερο. Αλλά το βασικό τώρα με αναγκάζεται με αυτά που ακούω, κύριε Μαραντίδη, να ρωτήσω γιατί δεν κίνησε γη και ουρανό
γιατί δεν πιέστηκε να κινήσει γη και ουρανό πριν ο Ηρακλής καταλήξει στην 11η θέση. Γιατί αυτή τη στιγμή ο Ηρακλής είναι 11ος και βρίσκεται σε άλλη κατηγορία. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Δηλαδή αυτό το θα κινήσει γη και ουρανό τώρα. Κοίταξε, πρέπει να πούμε εδώ πέρα ότι υπάρχουν λάθη και σοβαρά. Εγώ το λέω. Είναι προσωπική άποψη, έτσι. Αυτή τη στιγμή μιλάω σαν Θόδωρος Σαμαραντής, σαν αντιπρόεδρος. Μπορεί κάποια άλλα μέλη του Συμβουλίου να έχουν άλλη άποψη. Αυτή η περσινή. Και έχουν μια... από ό,τι βλέπω άλλη άποψη. Έχουν άλλη άποψη, το ξέρω. Ναι. Λοιπόν, εγώ λέω τη δικιά μου άποψη. Και αυτό είναι κακό, γιατί δεν υπάρχει μία άποψη που θα μπορούσε να είναι μία σπίδα στο ποδοσφαιρικό Ηράκλειο. Σε διακόπτω. Τα βλέπει διαφορετικά ο καθένας. Αλλά εγώ πιστεύω ακράδαντα, χωρίς κανένα δισταγμό, ότι όλοι προσπαθούμε για το καλό του Ηρακλή εκεί μέσα. Αυτό. Το ότι έχουμε διαφορετική άποψη και βλέπουμε διαφορετικά τα πράγματα, είναι κάτι το οποίο νομίζω είναι υγιές και είναι δημοκρατικό. Εχθές στη συνάντηση ήταν άτυπη ή υπήρξε κάλεσμα σε όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, σε όλα τα μέλη του Ιδρυτικού Σωματείου να δώσουν το παρόν? Τη συνάντηση την έχει κανονίσει ο πρόεδρος, ο Νίκος Ποντίκης. Mm-hmm. Ήταν ενημερωμένος ο πρόεδρος ότι θα υπάρχει μια αντιπροσωπεία. Θέλω να πω, δεν ήταν συνέλευση στην οποία συμμετείχε ο Παπαδόπουλος, ήταν μια άτυπη συνάντηση από ό,τι κατάλαβα. Ήταν μια άτυπη συνάντηση, μια ενημέρωση πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Ο ίδιος τη ζήτησε. Mm-hmm. Ο ίδιος τη ζήτησε, ήθελε να μας ενημερώσει. Πέρσι δεν γινόταν αυτό, γιατί κατάλαβε ότι όπως μας είπε και για το ΓΑΜΑ ΣΥΓΜΑ. Πολλά δεν γινόταν. Όλοι πρέπει να συνεργαστούμε όλοι για το καλό του Ηρακλή. Αυτό το λέγαμε από την αρχή, εμείς και φωνάζουμε, αλλά δεν μας άκουγε. Φέτος όμως το βλέπω, γι' αυτό λέω, χθες που τον άκουσα, ότι βλέπω υπάρχει μια διαφορετική τώρα προσέγγιση των πραγμάτων. Αυτό έχει το βοηθήσει να καταλάβει ότι όλοι προσπαθούν για το καλό του Ηρακλή. Υπάρχουν θέματα και ζητήματα τα οποία έχουν πληγωθεί άνθρωποι του Ηρακλή. Δεν θέλω να τα αναφέρω αυτή τη στιγμή. Άνθρωποι οι οποίοι ήταν κοντά στο Ηρακλή βοηθήσαν και φύγανε. Αυτοί οι άνθρωποι από το πρωί μέχρι το βράδυ, και θα σας αναφέρω ένα παράδειγμα, με δίνει στην αφορμή. Λοιπόν, πέρσι το καλοκαίρι, ενώ όλοι ήταν στα μπάνια, και λέω αυτό γιατί είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το πω, έγινε μια ομαδική δουλειά. Και θυμάσαι, Γιώργο, και την επόμενη συνέντευξη, την προηγούμενη συνέντευξη που δώσαμε για τις ακαδημίες. Ναι. Αυτή τη στιγμή οι ακαδημίες, η Κυριακή στο Βόλο, K19 πέσει στον τελικό. Ναι. 170 παιδιά περάσανε από τις ακαδημίες του Ηρακλή το καλοκαίρι και δουλεύαν όλοι. Οι πρώτοι προπονητές της ομάδας και το όλο το ΔΣ. Και αυτή τη στιγμή οι ακαδημίες πάνε από το καλό στο καλύτερο. Αυτό και μόνο δείχνει ότι η ομαδική δουλειά και η αγάπη που είχαμε προς το σύλλογο αποδίδει. Ομαδική δουλειά όμως, επιτρέψτε μου κύριε Μαραντίδη, εγώ στο Ιδρυτικό Σωματείο δεν είδα. Αυτό ναι, για το περσινό μιλάω. Εγώ δεν είδα το Ιδρυτικό Σωματείο να είναι απέναντι στον Τόμο Παπαδόπουλο. Δεν το είδα. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Να είναι απέναντι, να του κάνει κριτική, να τον πιέζει, να το συναντά κάθε λίγο και λιγάκι. Αυτό εννοώ να είναι απέναντι, να μην παρεξηγηθώ. Δεν είπα να πάρετε τα όπλα. Αλλά λέω να υπάρχει μια πίεση από το Ιδρυτικό Σωματείο προς την ΠΑΕ Ηρακλής. Δεν την αφουγκραστήκαμε αυτή την πίεση. Και έχω και αρκετά μηνύματα επ' αυτού. Δεν είναι μόνο τα λέω εγώ τώρα. Τα μηνύματα έρχονται συνεχώς και ευχαριστώ τους φίλους. Και τα μεταφέρω. Εκεί ήταν το μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή όταν ο κόσμος διαβάζει κάθε λίγο και λιγάκι δηλώσεις του κυρίου Ποντίκη που έλεγε ως πρόεδρος ότι εμείς στηρίζουμε, δεν διαβάζει κάποια ανακοίνωση που να αναρωτάται το τι γίνεται στην ΠΑΕ Ηρακλής. Εκεί υπάρχει θέμα. Και καταλαβαίνω την πικρία κάποιων που δεν ήταν στην διοίκηση. Καταλαβαίνω το ότι προσπάθησαν πάρα πολύ και αυτό που λέτε με τις ακαδημίες και σας αξίζουν συγχαρητήρια κτλ. Γιατί όντως η ομάδα πηγαίνει εξαιρετικά και από το πουθενά βρίσκεται πλέον στον τελικό. Για την ΚΑΠΑ 19 μιλάω. Αλλά από εκεί και πέρα το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι ο κόσμος ενδιαφέρεται για την ανδρική ομάδα. Όχι ότι δεν ενδιαφέρεται για τα υπόλοιπα, για το ότι βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην 11η θέση. Μακάρι αυτό που λέτε, που αφουγκραστήκατε χθες από τον κύριο τον Παπαδόπουλο, να γίνει. Γιατί και τις προηγούμενες φορές που έλεγε θα, το ξέρετε πολύ καλά κύριε Μαραντίδη, ότι δεν έγινε. Δύο συνεντεύξεις που έκανε, θα ακούγαμε. Δεν έγινε. Όχι μόνο αυτό, άκουγα που έλεγε Γιώργο ότι αντί για να πάμε για ποτάμι, προσέξουμε και δυνέψουμε. Αυτό το έχω καταγεγραμμένο και ήταν στο μυαλό μου μέσα. Και βλέπαμε το κίνδυνο. Αλλά, όπως είπα και το επαναλαμβάνω, mm-hmm. τον Παπαδόπουλος, αυτή είναι η αλήθεια, είναι πραγματικό. Το λέω και δεν έχω κανένα λόγο, κανένα προσωπική άποψη είναι, έχει τη μεγαλύτερη ευθύνη. Γιατί δεν μας έχει ακούσει. Όχι ότι ήμασταν εμείς και τα ξέραμε όλα, αλλά θα μπορούσαμε να έχουμε αποφύγει πολλά πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα.
αυτό το πράγμα, το λέω και το ξανατονίζω, φέτος το βλέπω διαφορετικό. Αλλά είμαι πάλι επιφυλακτικός. Φέτος εννοείται στη χθεσινή συνάντηση, γιατί το φέτος... Σε χθεσινή, ναι, εννοείται. Εννοείται από τη χθεσινή συνάντηση. Και εδώ θα έρθει και ο Στάθης, ο Καραμπτώνης, θα έχουμε την ίδια πάλι συνάντηση για τα θέματα και προβλήματα που τρέχουν. Πάντως, ξεκάθαρη λύση δεν σας είπε, έτσι. Δηλαδή, θα κάνω αυτό, θα πάω να κάνω εκείνο. Δεν, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν ξεκαθάρισε. Είναι τρεις-τέσσερις περιπτώσεις που είναι ανοιχτές όλες. Ναι. Αυτό ακριβώς. Έτσι, μάλιστα. Αυτό μπορώ να σου πω. Είναι όλα ανοιχτά. Μάλιστα. Είναι όλα ανοιχτά. Μάλιστα. Αυτό μπορώ να πω. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, εγώ κύριε Μαραντίδη. Να είστε καλά. Καλό βράδυ και εύχομαι από εδώ και πέρα, γιατί θα το ξαναπώ. Ταπεινή μου άποψη, το Ιδρυτικό Σωματείο θα μπορούσε να κάνει πολλά περισσότερα. Από εδώ και πέρα, ας είναι ακόμα πιο πιεστικό προς την ΠΑΕ Ηράκλειος. Μπορεί να το κάνει, γιατί είναι θεσμός. Και αφουγκραζόμενος, κύριε Μαραντίδη, σας μεταφέρω και τα μηνύματα του κόσμου, ότι το απαιτούν να είστε ως Ιδρυτικό, δεν πάει σε εσάς προσωπικά, σε όλους, να είστε ακόμα πιο αυστηροί με τον Τόμ Παπαδόπουλο. Και ξέρετε κάτι, αυτό το πιο αποφασισμένος που σας έδειξε χθες ότι είναι. Δεν πρέπει να περιμένουμε και κανένα χρόνο να το δούμε. Θα φανεί σε λίγες μέρες. Αν δεν είναι δηλαδή, αν δεν δείξει ότι είναι αποφασισμένος, στο χέρι σας είναι ξανά συνάντηση και ξανά συνάντηση και ξανά πίεση για να καταλάβει ότι υπάρχει κάποιος που είναι εκεί, που είναι κοντά του. Και εγώ ήθελα να πω ίσως αυτά τα περσινά λάθη και για εμάς και για το ΔΣ της ΠΑΕ να έχουν γίνει μαθήματα και να μην τα επαναλάβουν. Εγώ αυτό θέλω να πω. Και σίγουρα δεν θα τα επαναλάβουν. Από όλους. Δέχομαι το. Δέχομαι για το Ιδρυτικό Σωματείο ότι έπρεπε να είναι πιο πιεστικό, αλλά φτάσαμε στα όρια μας. Περιμέναμε και δυστυχώς ήρθαν τα πράγματα όπως ήταν. Φαντάζομαι να του τα είπατε αυτά χθες, ότι τον ψάχνατε και δεν τον βρίσκατε, έτσι. Και πολλά άλλα. Και πολλά άλλα. Και πολλά άλλα. Γιατί αν πάει σε μια συνάντηση όπου έχει κάνει όλα αυτά τα λάθη και είναι μόνο στο καλησπέρα σας, καληνύχτα σας, τι κάνετε, καταλαβαίνετε ότι όπως θα έρθει, έτσι θα φύγει. Δεν θα νιώσει κάποια πίεση. Δεν είμαι μπροστά για να ξέρω τι έγινε. Εσείς μου το λέτε και γι' αυτό σας φιλοξενώ. Είχαμε έναν άνθρωπο από το περσινό ΔΣ, τον Άγιο Χατζόγλου, ο οποίος άνθρωπος αυτός έδωσε την ψυχή του. Είναι και ο μοναδικός που είναι στο ΔΣ. Ναι. Αυτό ακριβώς θέλω να πω. Είναι κοντά, προσπάθησε, έδωσε όλες τις μάχες και αυτή τη στιγμή είναι δίπλα του. Εμείς έχουμε καθημερινή επαφή και πιστεύουμε και έχουμε συνεργασία ότι τα θέματα και τα προβλήματα όλα αυτά θα προσπαθήσουμε να τα λύσουμε όλοι μαζί. Για να δούμε. Αυτή την υπομονή. Αυτό θέλω να πω. Για να δω. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και εγώ, Γιώργο, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Πάμε στον Σταμάτη Μουρελή να μας δώσει το τελικό αποτέλεσμα από το Αλεξάνδριο. Έλα, Σταμ. Έλα, Γιώργο. Λοιπόν, ο Άρης έχασε. Το Ρέθμιο κέρδισε και παράλληλα κέρδισε και την παραμονή στην κατηγορία. Ανεξάρτητα από τι θα γίνει στο Παναθηναϊκό Σκήμη και αν θα ξαναγίνει και τα σχετικά. Mm-hmm. Έτσι, το Ρέθμιο με παρέμβαση στην κατηγορία λοιπόν κέρδισε με 87-81 τον Άρη. Α, η νίκη τον σώζει ούτως ή άλλως. Ναι, τελείωσε, ναι. Δεν του νοιάζει τίποτα. Και από ό,τι είδα πέφτει το Λαύριο μετά τα αποτελέσματα. Το αποτέλεσμα δηλαδή από τη στιγμή που δεν έπαιξε εκεί με τον Παναθηναϊκό. Πέφτει το Λαύριο. Αν η Κίμη έπαιζε, θα σωνόταν το Λαύριο. Ναι, φυσιολογικά. Μάλιστα. Θα είχαν η Κίμη. Μιλάμε για ξεκάθαρη αλλίωση πρωταθλήματος. Ναι, φυσικά. Το Ρέθμιο δεν κυγόταν για την νίκη σήμερα γιατί. Αν έχανε Κίμη το Ρέθμιο και με ήττα έμεινε στην κατηγορία. Α, okay. Αυτό που ήταν ενδιαφέρον. Το Λαύριο την πλήρωσε τη δουλειά. Φυσικά, γιατί το Λαύριο περίμενε να χάσει εκείνο του Παναθηναϊκού, να κερδίσει αυτό και να σωθεί. Έτσι. Τώρα έτσι πως έγινε η κατάσταση, πέφτει το Λαύριο λοιπόν, παραμένει Κίμη και το Ρέθμιο στην κατηγορία. Φοβερά πράγματα. Κέρδισε τον Άρη με 32 πόντους από το Steve Bart Junior που έκανε εξαιρετικό παιχνίδι. Στο τέλος αποδοκιμασίες από τον κόσμο του, από τους φίλους του Άρη που βρέθηκαν εδώ. Προς τους παίκτες για την ΙΤΑ, έτσι μια πολύ δύσκολη χρονιά ομολογουμένως φέτος. Τώρα περιμένουμε τώρα αυτό που συζητάμε Γιώργο όλοι, είναι που περιμένουμε το νέο πρωτάθλημα όταν θα ξεκινήσει. Μάλιστα. Στο οποίο λογικά ελπίζουμε να μετέχει και ο Ηρακλής. Αν θα ξεκινήσει βέβαια. Αυτό θα έλεγα τώρα. Επειδή πάει να ανέβει ο Ηρακλής, αυτοί είναι ικανοί του χρόνου να κάνουν πρωτάθλημα με τρεις ομάδες. Δηλαδή εντάξει αυτό θα είναι τώρα. Και να πούνε ο τέταρτος δεν παίζει. Ο κύριος Δρακόπουλος δεν ξέρει τι θα πρέπει να κάνει να γίνει κάτι. Τόσα χρόνια παλεύει ο άνθρωπος και όλοι οι άνθρωποι γύρω ανέβει ο Ηρακλής. Και ξαφνικά να του πούνε ότι θα γίνει πρωτάθλημα του χρόνου, έτσι φαντάζεσαι. Δηλαδή, κάτσε να τελειώσει το φετινό. Βέβαια. Εντάξει, κοντά είναι ο Ηρακλής, κοντά είναι, πολύ κοντά. Κοντά είναι, ευχηθούμε να τελειώσει τώρα. Τα έχουμε ξαναπεί, έτσι να έχει. Ναι, ναι. Ο Ηρακλής, να σε καλά, να σε καλά στο μάτι. Καλή συνέχεια, Γιώργο. Παιδιά, θα κάνω ένα γενικό σχόλιο για τα μηνύματά σας και ένα ειδικό μετά το διάλειμμα. Φίλε μου Αναστάση, φίλε μου. Πού είναι ο άλλος. Φίλε μου Γιώργο, με αφορμή αυτά που είπε ο κύριος Θεοδόρος Σαμαραντίδης, ο αντιπρόεδρος του Ιδρυτικού Σωματείου,
ο καθένας κρίνεται. Εγώ κρίνω γενικά το ιδρυτικό σωματείο και δεν είναι ότι το λέω σήμερα ή ότι το λέω χθες. Το λέω κάθε μέρα εδώ και μήνες. Ότι η στάση των φορέων του Ηρακλή θα έπρεπε να είναι αυστηρότατη. Γιατί την έχουμε πατήσει. Θα έπρεπε να υπάρχουν ελεγκτικοί μηχανισμοί γιατί την έχουμε πατήσει. Θα έπρεπε κάθε λίγο και λιγάκι να είναι τσιμπούρια πάνω στον Τόν Παπαδόπουλο όλοι οι φορείς του Ηρακλή γιατί την έχουμε πατήσει. Όπως και τώρα που πάει να γίνει το όποιο deal πάει να γίνει. Εκεί. Και αυτά φυσικά που μας είπε ο κ. Σαμαραντίδης που δεν έχω κανένα λόγο να μην το πιστέψω ότι εχθές κράξανε τον Τόν Παπαδόπουλο. Δεν ήθελε να μας πει λεπτομέρειες. Οκ. Okay. Αλλά το ότι ο Τόν Παπαδόπουλος εμφανίστηκε πιο σοβαρός και αποφασισμένος και τα λοιπά, τουλάχιστον προς το παρόν, εγώ προσωπικά, συγχωρέστε με, δεν μπορώ να τα ακούω, θυμάμαι Παπαθανασάκη. Θα φέρω λεφτά, έχω τρεις συμπαίκτες, είμαι πιο αποφασισμένος, θα τα λύσουμε όλα και θυμάστε τι ακολούθησε. Δεν μας έχει κάνει ο Τόν Παπαδόπουλος να τον εμπιστευόμαστε. Και τώρα σε αυτά τα ραντεβού που θα κάνει, έκανε, θα κάνει, θα ξανακάνει με τον Μπέο για την περίφημη περίπτωση του νούπου σου Βόλου, δεν πρέπει να είναι μόνος του. Και ο νοήτο. Να υπάρξουν μηχανισμοί, να υπάρξουν φορείς, να υπάρξουν γνώστες, νομικοί, δεν ξέρω εγώ τι, που θα είναι μαζί του. Γιατί αν πάει μόνος του, το αποτέλεσμα δεν το ξέρουμε και δεν είμαστε και αισιόδοξοι. Γιατί τα δείγματα γραφής είναι τέτοια που μας κάνουν να λέμε αυτά που λέμε. Και το ξαναλέω, το ιδρυτικό σωματείο είναι ένας από τους θεσμούς, είναι ένας από τους φορείς. Υποτίθεται ότι είναι η μαμά του ποδοσφαιρικού τμήματος. Δεν βλέπαμε κάθε μήνα ανακοίνωση κραξίματος, δεν βλέπαμε κάθε μήνα συνάντηση και να δεχτώ πάλι καλοπροαίρετα το ότι δεν μπορούσαν να βρουν τον Παπαδόπουλο στις επαφές που κάνανε. Ήρθε. Ήρθε και για τη συνέντευξη τύπου, ήρθε και για τη δεύτερη συνέντευξη τύπου, ήρθε και σε κάποια παιχνίδια. Εκεί, τσιμπούρι, από κοντά. Ήταν ο Σάκης ο Χατζόγλου. Εντάξει, ο Σάκης ο Χατζόγλου είναι μέλος του ΠΑΕ Ηρακλής, δεν είναι μέλος του Διδυτικού πλέον. Η πίεση δεν ήταν ασφυκτική, όπως θα έπρεπε να είναι με τον οποιοδήποτε νέο μεγάλο μέτοχο. Και ένα κουίζ απλό. Ο Τόν Παπαδόπουλος, αν γίνει το deal με τον νούπου σου Βόλου, μπορεί να είναι μεγάλο μέτοχος του νούπου σου Βόλου. Γιατί τώρα είναι μεγάλο μέτοχος του Ηρακλή που έχει και ένα έμπροστα. Μπορεί να είναι από τη μια στιγμή στην άλλη μεγαλομέτοχος του νούπου σου Βόλου. Είναι πάρα πολλά τα αναπάντητα ερωτήματα, είναι πάρα πολλά τα νομικά που δεν τα ξέρουμε, αλλά επαναλαμβάνω, όταν υπάρχει και αν υπάρξει πολιτική παρέμβαση, όλα τα νομικά παραθυράκια βρίσκονται και όλα μπορούν να λυθούν. Για όλα υπάρχουν λύσεις σε τέτοιου είδους ζητήματα. Για το 10% που λες, καλέ μου φίλε, το ότι δεν το έχει, δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να αντιδράσει. Εγώ δεν είπα να κάνει έξωση στον Τόν Παπαδόπουλο. Εγώ είπα να αντιδράσει, να βγάλει ανακοίνωση, να κάνει κριτική, να πιέσει, να κάνει συναντήσεις. Για όλα αυτά που λέω χρειάζεται να έχει το 10%. Έχεις ένα θεσμικό ρόλο. Είτε έχεις το 10% είτε όχι. Οφείλεις για ηθικούς λόγους και απέναντι στον κόσμο του Ηρακλή να πιέζεις τον μεγαλομέτοχο. Αλλιώς γιατί υπάρχεις. Αν λέμε ότι έχουμε ένα ιδρυτικό σωματείο, τι σχέση έχει το 10%. Το 10% το είπαμε και με τον κύριο Μαραντίδη, μάλλον δεν μπορούσε ως θεσμός, έχοντας θεσμικό ρόλο το ιδρυτικό σωματείο, να κάνει κάτι στον Τόν Παπαδόπουλο. Δεν μπορούσε κάτι να κάνει για αυτό που ακριβώς είπες. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούσε να κάνει κριτική. Κάθε μήνα ανακοίνωση. Έλα εδώ, Τόμ. Τι είναι αυτά.
8 παρετήσεις. Απολογήσου. Ηλίας Οδωρίδης. Απολογήσου. Η ομάδα δέκατη. Απολογήσου. 13 μεταγραφές το Γενάρη. Απολογήσου. Αφαίρεση 3 βαθμών. Απολογήσου. Αφαίρεση 33 βαθμών. Απολογήσου. Απολογήθηκε πουθενά ο Αντώνης Παπαδόπουλος? Εμείς η γραφική εδώ. Διάλειμμα. Λαύριο και Κολοσσός υποβιβάστηκαν. Άρα δεν θα πάμε του χρόνου ούτε στη Ρόδο, με το καλό πρώτο Θεός, φτου φτου, ούτε στο Λαύριο. Έχει Πανιόνιο, έχει Κίμη, έχει Ρέθυμνο, έχει Άρη, έχει Χολαργό, έχει Ήφαιστο Λίμνου, Ολυμπιακό, ΠΑΟΚ, Προμηθέα, Παναθηναϊκό, Περιστέρι, ΑΕΚ. Το Περιστέρι είναι δεύτερο. Καλά βλέπω στη βαθμολογία. Παναθηναϊκός είναι τρίτος και Ολυμπιακός είναι εκτός. Α, είναι με. Ναι, με αφαιρέσεις. Ναι. Μάλιστα. Τέλος πάντων, έτσι το ρίξαμε μια ματιά γιατί είναι μπροστά μας. Επιστρέφουμε εδώ στην ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4. Φίλε μου Γιώργο, σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, αλλά το θέμα δεν είναι τα μπράβο. Αυτά που είναι να πούμε όλους αυτούς τους μήνες τα λέμε. Δεν μας ενδιαφέρουν τα πρόσωπα. Μας ενδιαφέρει το ποιοι κάνουν καλό ή κακό στην ομάδα. Γιατί μας ενδιαφέρει πάνω απ' όλα η ομάδα. Σε ακούμε Κιανόλευκο Γκράτς. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου στο Κιανόλευκο Γκράτς. Ο Τόλης γράφει: φίλε Γιώργο, καλησπέρα. Αν όλα πάνε καλά, την πρώτη αγωνιστική ΠΑΟΚ Νούπου Σου Ηρακλή στο Καφτατζόγλιο θα δώσουν. Δεν το πιάσα. Γιατί μπερδεύτηκα εγώ τώρα. ΠΑΟΚ Νούπου Σου στο Καφτατζόγλιο. Μάλλον Ηρακλή ΠΑΟΚ. Θα δώσουν εισιτήρια. Βοήθησε με ρε Σιτόλη, με μπέρδεψε. Να μην πω καμιά χαζομάρα. Ο Θωμάς γράφει: και μόνο που δεν το διαψεύδει η ΠΑΕ. Γιατί προφανώς φοβάται τις αντιδράσεις του κόσμου, ταιριάζει η ρίση, η σιωπή είναι χρυσός, όπου χρυσός ίσον όχι Βόλος, γενικό όπως το λέμε. Εντάξει, δεν θέλω να μπω σε καμία διαδικασία και να σας βάλω σε καμία διαδικασία ποιοι θέλουν, ποιοι δεν θέλουν, ποιοι το ένα, ποιοι το άλλο. Δεν είναι η δουλειά μας αυτή. Η δουλειά μας είναι να ενημερώνουμε. Και αυτοί που είναι να αποφασίσουν, θα αποφασίσουν. Αλλά πριν αποφασίσουν, θα πρέπει να είναι ενημερωμένοι για όλα. Και για τα παραθυράκια. Και για τα παραθύρια, και για τις πόρτες, και για τις εξώπορτες, και για όλα. Μην έρθουν μετά δυσάρεστες εκπλήξεις. Να γίνουν όσα deal θέλουμε, να γίνουν πράγματα όσα θέλουμε, να δούμε τον Ηρακλή Σούπερ Λίγκα, ναι. Αλλά, μην τρέχουμε και δεν φτάνουμε μετά πάλι. Και να υπάρχουν ελεκτικοί μηχανισμοί. Για ακόμα μια φορά. Για ένα φίλο που μου λέει ότι έχει βάλει 1 εκατομμύριο ο Τόμ Παπαδόπουλος. Περιμένουμε να δούμε και βέβαια μάλλον θα αργήσουμε να δούμε γιατί ορκωτοί λογιστές δεν είμαστε. Όχι μόνο αυτά που έβαλε αλλά αυτά και που έχει αφήσει ως χρέη. Γιατί ακούμε πολλά και διάφορα και τρελά. Και δεν θέλω να πιστεύω την αλήθεια τα νούμερα που έρχονται στα αυτιά μας. Για το ότι έχει χρεωθεί με τη δική του δράση, με τη δική του παρουσία στην ΠΑΕ Ηρακλής ή ΠΑΕ Ηρακλής. Μακάρι όλα αυτά να διαψευστούν. Δεν μιλάω για τα χρέη της εποχής Παπαθανασάκη, μιλάω για τα τωρινά. Αυτό που λες Τόλη μου, ναι. Δεν θα γίνει γιατί ο ΠΑΟΚ φέτος δεν θα παίξει το Καφτατζόγλιο. Ούτε φέτος το έχει ξεκαθαρίσει το Καφτατζόγλιο ότι αργήσανε. Και για ακόμα μια φορά δεν θα έχει έδρα το στάδιο. Άρα θα είναι πάλι μόνος ο Ηρακλής σε αυτό. Και επαναλαμβάνω, δέχομαι τα πάντα. Έβαλε λεφτά ο ένας, έβαλε λεφτά ο άλλος, έβαλε λεφτά ο παράλληλος. Ωραία. Έλεγχος υπάρχει. Ενημέρωση υπάρχει. Ακούμε δεξιά και αριστερά. Γιατί να ακούμε δεξιά και αριστερά. Και να μην έχουμε νούμερα, να μην έχουμε ελέγχους. Αυτό λέω. Για την πίεση των θεσμών. Όποιοι και να είναι αυτοί, όποια και να είναι τα ονόματά τους. Πέρυσι, και δεν το λέω για να ευλογήσω κανενός στα γένια, το λέω γιατί ήταν μια πραγματικότητα. Κάθε 2 μήνες γινόταν συνέντευξη τύπου και μας έλεγαν αυτά μπήκαν, αυτά βγήκαν, τόσα διαρκεία, τόσα ειστήρια, τόσες χορηγίες, τόσα έξοδα, τόσα ο γιατρός, τόσα ο φυσιοθεραπευτής, τόσα οι παίκτες, τόσα εκεί, τόσα παρακεί. Είναι δύσκολο να το κάνει και μια ΠΑΕ Ηρακλής αυτό. Από τη στιγμή που είμαστε δικαιολογημένα προκατηλημένοι, δικαιολογημένα καχύποπτοι, δικαιολογημένα υποψιασμένοι και δικαιολογημένα δεν εμπιστευόμαστε κανέναν. Αν το κάνανε, μπορεί σιγά σιγά
να υπήρχε κάποια εμπιστοσύνη. Τώρα δεν το βλέπω. Φίλε μου Χρήστο, που ρωτάς για το βόλεϊ, εχθές νομίζω έδωσε πάρα πολλές απαντήσεις ο κύριος Απόστολος Βαβακίδης, ο γραμματέας του ΤΑΑ Ηρακλής, για την ερώτηση που μου κάνεις για δόσεις για το διαρκείας των 100 ευρώ, 23-10-207-715. Νομίζω είναι ότι καλύτερο να πάρεις τα γραφεία εκεί στο Κατσάνιο, να κάνεις τις ερωτήσεις σου και αυτή που μου ανέφερες, φίλε μου Χρήστο, για να πάρεις όλες τις τις απαντήσεις. 23-10-207-715. Και ένα πολύ ωραίο ερώτημα του φίλου μου του Μάνου. Τις μετοχές τις έχει δει κανείς? Ποιος τις έχει τώρα, Γιώργο μου? Τι ωραίο αυτό, Μάνο. Πολύ, πώς το λένε, έλα δεν μπορώ να βρω τη λέξη τώρα, πολύ διαχρονικό, το βρήκα, πολύ διαχρονικό το ερώτημα. Και πόσες φορές το έχουμε κάνει, πού είναι οι μετοχές? Που γελάω τώρα, συγχωρέστε με, αλλά είναι ένα ερώτημα ετών. Το που είναι οι μετοχές, το αν τις έχει πάρει, ποιο είναι το μετοχικό κεφάλαιο, ποια είναι η μετοχική σύνθεση. Γι' αυτό κάναμε 312 ερωτήσεις που λέει ο λόγος εκείνη τη συνέντευξη τύπου και είχαμε άλλες τόσες, αλλά τελείωνε ο χρόνος. Ήμασταν οι κακοί, πιέζαμε τον πρόεδρο. Τι να κάνουμε. Πάμε παρακάτω. Και όπως καταλαβαίνετε, γιατί πολλά... καταρχάς διαβάζω όλα τα μηνύματα που μου στέλνετε. Και τα σέβομαι. Όσα μπορούν να διαβαστούν, έτσι, αν έχουν μπινελίγια και τέτοια, δεν μπορώ. Ή χαρακτηρισμούς. Αλλά τα σέβομαι όλα. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, πολλές φορές τα μηνύματά σας είναι λίγο αντικρούμενα. Άλλος λέει άλλα, άλλος λέει άλλα. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στον Ηρακλή. Το έλεγα και τις προάλλες. Αυτοί που ήταν με τον Μυροφορίδη, αυτοί που δεν ήταν με τον Μυροφορίδη. Αυτοί που είναι με τον Παπαδόπουλο, αυτοί που δεν είναι με τον Παπαδόπουλο. Αυτοί που είναι με τον Θοδωρίδη, αυτοί που δεν είναι με τον Θοδωρίδη. Αυτοί που είναι με το Ιδρυτικό Σωματείο, αυτοί που δεν είναι με το Ιδρυτικό Σωματείο. Αυτοί που είναι με το Γυμναστικό Σύλλογο, αυτοί που δεν είναι με το Γυμναστικό Σύλλογο. Και βάλτε άλλα 10 από κάτω. Γεώργη, αυτά που λες δεν τα κάνει και δεν πρόκειται να τα κάνει καμία ανώνυμη εταιρεία. Μαζί σου είμαι. Okay, αλλά εμείς έχουμε τσουρουφλιστεί, φίλε μου Μπάμπη. Έχουμε τσουρουφλιστεί. Και πάλι ερχόμαστε με τις αρνητικές ειδήσεις και τρέχουμε τελευταία στιγμή ως συνήθως. Είχαμε προετοιμάσει κάτι ωραίο, κάτι διαφορετικό. Έχει να κάνει με το βόλε και με το σαν σήμερα. Περιμένω λίγο ακόμα. Έχουμε 7 λεπτά. Περιμένω λίγο ακόμα. Μήπως και σηκώσει το τηλέφωνο ο καλεσμένος μας και τον ακούσουμε. Μπορεί και πρώτη φορά μετά από τότε που αγωνιζόταν στον Ηρακλή. Μπορεί. Και μιλάμε, έχουν περάσει από τότε. Όχι, να μην το πω καλύτερα. Πολλά είναι. Ωραία, φίλε. 14 χρόνια. 14 χρόνια. Για κάτι που θέλαμε έτσι ρετρό να κάνουμε για να θυμόμαστε και κάποια παλιά. Και όπως λέει ένας φίλος, καλό είναι να κάνουμε και κάποια μαθήματα ιστορίας και στους δικούς μας και στα παιδιά της οικογένειας του Ηρακλή. Ειδικά στους μικρούς που δεν τα έχουν ζήσει, δεν έχουν μεγαλώσει με αυτά. Και σε αυτούς, ίσως και άλλων ομάδων που ξεχνούν. Επίτηδες μάλλον κάποια πράγματα. Θα επιμείνουμε λίγο ακόμα, μήπως και τα καταφέρουμε. Δεν μας θέλει προς το παρόν. Εντάξει, και αύριο μέρα είναι, αν και το σαν σήμερα. Αύριο θα είναι σαν χθες, αλλά δεν πειράζει. Μιλάω για το πρωτάθλημα που κατέκτησε σαν σήμερα ο Ηρακλής, το δεύτερο στην ιστορία του στο βόλεϊ, το 2005, στον Εύοσμο, τότε που τα play-off γινόταν εκεί, με Μπολ, Χοφ, Στάνλεϊ, Κράβαρικ, Γκιούρδα κτλ. Και Μπάεφ. Αυτόν που θα φιλοξενούσαμε δεν το λέω. Και δεν είναι μόνο το ότι... Εντάξει, κάθε χρόνο το λέμε αυτό, αλλά είναι ωραίο να θυμίσουμε και κάθε χρόνο... Είναι ωραίο να θυμίζουμε και κάθε χρόνο το ότι εκείνη η ομάδα του 2005... Καλώς τον Τρίπιερ. Τι έγινε ρε Τρίπιερ? Κοιμήθηκες θες? Τι πλάκα έχεις εσύ. Το μεσημέρι γιατί δεν σήκωνες το τηλέφωνο σου? Σε έπαιρνε ο διευθυντής να σε βγάλει στον αέρα. Και έλεγε η κλίση μας προωθείται, ναι. Κοιμάσαι, από χθες κοιμάσαι. Νωρίς και πήγες για ύπνο.
Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Άλλοι τρώνε τρία από αυτή την ομάδα που έφαγε τέσσερα. Μια ομάδα που υποστηρίζει έφαγε τρία. Τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά. Έλα, Τρίπιερ. Όχι, όχι, δεν μπαίνει. Δεν μπαίνει. Εδώ είναι ώρα για μπλε. Ναι, τώρα θα γίνει Άγιαξ, το ξέρω. Για λύπηση είστε. Λοιπόν, άσε με να ολοκληρώσω. Έλεγα λοιπόν ότι σαν σήμερα ο Ηρακλής πήρε το πρωτάθλημα αίτητος και αυτό που έχει κάνει δεν το έχει κάνει καμία ομάδα και δεν θα το κάνει ποτέ καμία ομάδα. 44 στα 44 σε όλες τις εγχώριες διοργανώσεις. Τότε ο Ηρακλής είχε κάνει τρεις ήττες. Μία σε φιλικό από την Οριστιάδα προετοιμασίας, που βέβαια παίζαμε εγώ και εσείς, και οι δύο στην Ευρώπη, που η μία ήταν και η φαρμακερή στον τελικό με την Tour. Δεν ξαναγνώρισε ποτέ ήττα εκείνη την τη σεζόν, εκείνη την περίοδο, η τρομερή ομάδα του 2005 που σαν σήμερα νικούσε 3-0 τον Ολυμπιακό στο Δάκευός μου και πανηγύριζε το δεύτερο του τότε πρωτάθλημα, ακολούθησαν άλλα τρία, αλλά θεωρώ ότι αυτό έγραψε ιδιαίτερη ιστορία, γιατί είχε και αυτό το 44 στα 44. Υπάρχει ένα δημοσίευμα στο Δίκη Sports όσον αφορά την τροπολογία και γράφει: από την ιστοσελίδα της Βουλής των Ελλήνων όλες οι τρέχουσες πληροφορίες για το σχέδιο νόμου κύρωσης σύμβασης παραχώρησης του έργου της μελέτης κατασκευής, χρηματοδότησης, λειτουργίας, συντήρησης και εκμετάλλευσης του νέου διεθνούς αερολιμένα Ηρακλείου Κρήτης και μελέτη, κατασκευή και χρηματοδότηση των οδικών του συνδέσεων, στο οποίο ανακοινώθηκε ότι θα κολλήσει τροπολογία για την αναδιάρθρωση. Έχει εκεί ένα σχετικό link. Μέχρι στιγμής όμως δεν φαίνεται στην ιστοσελίδα της Βουλής να έχει κατατεθεί. Η μόνη τροπολογία που φαίνεται είναι η τροποποίηση διατάξεων για τους αγροτικούς συνεταιρισμούς. Συνήθως αυτές τις περιπτώσεις τροπολογίες επικοινωνούνται άμεσα από τους συζητητές υπουργούς, ιδίως όταν το ενδιαφέρον των πολιτών, όπως εν προκειμένου όλης της ποδοσφαιρικής περιφέρειας και όχι μόνο, είναι μεγάλο. Πού είναι η τροπολογία, δεν ξέρω. Από εδώ η τροπολογία, από εκεί η τροπολογία, αργή η τροπολογία, μπορεί να είναι και καλό αυτό, θα δούμε. Ακολουθούν η Ράδιο Μαρμητόπουλη με μεγάλο πρωταγωνιστή τον κύριο Τρίπιερ, ο οποίος χθες πήγε νωρίς για ύπνο. Δεν του βάζω στοιχήματα, αρέσει. Δεν του βάζω στοιχή. Τι κακό είναι αυτό. Βάλ του να του πάρεις κανένα φράγκο. Βάλ του, βάλ του. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Αύριο πρώτα Θεός με την ώρα για μπλε. Εδώ 7 με 8 στο Λίμπερο 107,4. Γεια σας.